Νιώθεις μήπως πως πραγματικά θέλεις να πιστέψεις στον εαυτό σου, αλλά δεν ξέρεις πώς? Παλαιότερα ήμουν ακριβώς αυτή η κοπέλα. Δεν πίστευα στον εαυτό μου και δεν νόμιζα ότι θα μπορούσα να κάνω τα πράγματα που κάνω τώρα. Σε αυτό το βίντεο θα μοιραστώ μαζί σας ακριβώς το πώς τα κατάφερα και τι μπορείτε να κάνετε και εσείς για να πιστέψετε στον εαυτό σας. Το βίντεο αυτό θα χωριστεί σε 3 κεφάλαια. 3 κεφάλαια διότι υπάρχουν 3 βασικά συστατικά που βοήθησαν εμένα και θα βοηθήσουν και εσένα για να πιστέψεις στον εαυτό σου. Πρώτο κεφάλαιο, αυτοσεβασμός. Για να πιστέψεις στον εαυτό σου, πρέπει να σέβεσαι τον εαυτό σου πραγματικά. Όλα αρχίζουν και ξεκινάνε από εκεί. Για να μπορείς να εμπιστευτείς τον εαυτό σου, πρέπει να υπάρχει αυτοσεβασμός. Και αν με ρωτάς πώς θα το κάνεις αυτό? 3 πράγματα. Πρώτα απ' όλα, ο λόγος σου είναι χρυσός. Τι εννοώ με αυτό? Αυτά που λες να τα εννοείς πάντα και να τα κάνεις όντως. Αν π.χ. πεις ότι θα πας στο γυμναστήριο, κάντο. Γιατί κάθε φορά που δεν το κάνεις είναι σαν να στέλνεις σημάδια στον εγκέφαλό σου ότι την επόμενη φορά που θα πεις κάτι δεν είναι απαραίτητο να το κάνεις. Σκέψου ότι ο εγκέφαλός σου λειτουργεί σαν μηχανή. Ό,τι αλγόριθμο του δώσεις, αυτό θα κάνει. Λες ότι θα κάνεις κάτι αλλά δεν το κάνεις, τότε την επόμενη φορά που θα πεις κάτι υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να μην το κάνεις. 2. Πειθαρχία. Έχεις την δύναμη να είσαι συνεπής? Στο να τρως π.χ. υγιεινά γεύματα καθημερινά, στο να γυμνάζεσαι, να κοιμάσαι σωστές ώρες, να διαβάζεις, να εξελίσσεσαι για να προχωράς τη ζωή σου. Π.χ. να κάνεις καθημερινά αυτά που πρέπει για να φτάσεις πιο κοντά στους στόχους σου. Πραγματικά δείξε μου την καθημερινότητά σου ή τις συνήθειές σου και μπορώ να σου πω αμέσως αν είσαι άτομο το οποίο έχει πειθαρχία ή όχι. Χωρίς την επανάληψη, χωρίς την πειθαρχία να κάνεις αυτά που λες ότι θα κάνεις, αυτά που θέλεις, αυτά που έχεις υποσχεθεί στον εαυτό σου, δεν θα πιστέψεις ποτέ στον εαυτό σου. Με την πειθαρχία αλλάζεις αυτόν τον αλγόριθμο στο κεφάλι σου. 3. Η σκέψη σου δεν είναι η πραγματικότητά σου. Μάθε να αποστασιοποιείς από τη σκέψη σου. Μπορεί πολλές φορές να σκέφτεσαι και να ταυτίζεσαι με αυτό, αλλά εκείνη τη στιγμή εσύ είσαι αυτή που αποφασίζει να ταυτιστεί με αυτή τη σκέψη και να πει ότι ναι, αυτή είναι η πραγματικότητά μου. Π.χ. μπορεί να λες «Α, είμαι χαμένη», «Α, είμαι άσχημη», «Α, δεν αξίζω τίποτα και δεν θα τα καταφέρω ποτέ, οπότε δεν έχει ουσία να προσπαθήσω». Οκ. Και αυτό σε τι ακριβώς σε ωφελεί? Σε ωφελεί σε κάτι το να σκέφτεσαι έτσι άσχημα τον εαυτό σου? Σε ωφελεί σε κάτι? Πες μου ειλικρινά. Η επιλογή είναι δικιά σου να πιστέψεις ότι εσύ είσαι χαμένη, ότι εσύ δεν θα τα καταφέρεις. Οι άνθρωποι που σκέφτονται ότι είναι πετυχημένοι, είναι πετυχημένοι. Οι άνθρωποι που σκέφτονται ότι είναι νικητές, είναι νικητές. Γιατί ό,τι πιστεύεις είσαι και ό,τι πιστεύεις γίνεσαι. Οι σκέψεις σου δημιουργούν την πραγματικότητά σου. Αλλά όταν π.χ. σου έρχονται αρνητικές σκέψεις, μπορείς να τις αφήσεις να υπάρχουν. Διότι αυτές οι σκέψεις είναι συνήθως απόψεις άλλων ανθρώπων. Αυτά που έχεις ακούσει τριγύρω σου, αυτά που βλέπεις στα μέσα μαζικής ενημέρωσης όταν σκρολάρεις στο Instagram. Αυτές οι σκέψεις που μπορεί ακόμα να έχεις μπορεί να είναι των γονιών σου οι απόψεις. Όταν ήσουν μικρή που σε κάνανε να νιώθεις ότι δεν αξίζεις ή ότι δεν θα τα καταφέρεις ποτέ ό,τι και να κάνεις. Μπορεί να ήταν π.χ. κάποια παιδιά στο σχολείο κατά τη διάρκεια της εφηβικής σου ηλικίας, τα οποία σε κορόιδευαν και σε κάνανε να νιώθεις ότι δεν αξίζεις. Μπορεί να έχεις ακόμα και έναν πρώην, ο οποίος σου έλεγε ότι είσαι άχρηστη και δεν θα τα καταφέρεις ποτέ και σε απέρριψε και σε χώρισε. Θέλω λοιπόν αυτό τον πόνο που έχεις βιώσει ή που έχεις νιώσει να τον αλλάξεις σε δύναμη. Αυτό είναι αυτό που έκανα και εγώ και με έκανα να πιστέψω απόλυτα στον εαυτό μου. Και κάτι ενδιαφέρον εδώ. Ξέρατε ότι η πιο πετυχημένη γυναίκα στον κόσμο αυτή τη στιγμή στα ακίνητα χρησιμοποίησε ακριβώς αυτή την οργή και το μετέτρεψε σε δύναμη? Ο πρώην της είχε πει ακριβώς αυτά τα ίδια λόγια. Και αυτή αντί να πάει να κλάψει σε μια γωνιά και να κρυφτεί και να το πιστέψει αυτό που της είπε ο άλλος, έκανε ακριβώς το αντίθετο. Έφτιαξε τη μεγαλύτερη εταιρεία ακινήτων σε όλο τον κόσμο και τώρα είναι νούμερο 1. Ευτυχισμένη, με τον άντρα της ζωής της, με οικογένεια, με μια απίστευτη εταιρεία, βοηθάει πίσω και δίνει στην ανθρωπότητα. Και όλα αυτά επειδή αποφάσισε να πιστέψει στον εαυτό της και αποφάσισε να μην ταυτιστεί με τις απόψεις των άλλων ανθρώπων τριγύρω της. Θέλω λοιπόν να μετατρέψεις τον πόνο σου σε δύναμη. Θέλω να δημιουργείς θετικές σκέψεις καθημερινά για τον εαυτό σου, για το μέλλον σου. Και όταν έρθουν αυτές οι αρνητικές σκέψεις, δεν πρέπει να ταυτίζεσαι με αυτές. Πρέπει κατευθείαν όταν σου έρχεται μια αρνητική σκέψη να την αποδέχεσαι και να λες «ΟΚ,
Αυτή η σκέψη υπάρχει εδώ, δεν ταυτίζουμε με αυτή τη σκέψη και αντί αυτού τι θέλω να σκεφτώ, τι πιστεύω πραγματικά για εμένα. Και μπορείτε να πείτε αντί αυτού κατευθείαν λόγια τα οποία θα σας ενθαρρύνουν όταν σας έρθουν αυτές οι αρνητικές σκέψεις. Π.χ. ας κάνουμε μία άσκηση μαζί. Μπορεί π.χ. εμένα να μου έρθει τώρα μία σκέψη ότι δεν θα τα καταφέρω ποτέ. Δεν θα καταφέρω τους στόχους μου. Δεν είμαι αρκετά καλή. Είμαι άχρηστη. Και πώς μπορείς να αποστασιοποιηθείς από αυτές τις αρνητικές σκέψεις? 3 πράγματα. Πρώτα απ' όλα, αυτό που θα κάνεις, αφήνεις τη σκέψη να υπάρχει, την αποδέχεσαι. Το δεύτερο είναι ότι θα αποστασιοποιηθείς από αυτή τη σκέψη και δεν θα ταυτιστείς μαζί της. Το τρίτο είναι ότι θα ξεκινήσεις να λες λόγια θετικά στον εαυτό σου, λόγια τα οποία θα σε ενθαρρύνουν, που θα αλλάξουν τα πιστεύω σου. Όπως π.χ. το ότι κάποιοι έχουν καταφέρει ήδη τους στόχους τους, δεν σημαίνει ότι δεν θα τους καταφέρω κι εγώ. Ο κάθε άνθρωπος έχει τη δικιά του πορεία. Έχω εμπιστοσύνη στον εαυτό μου και σε αυτά που κάνω και γι' αυτό το λόγο, Σωκρατία, πρέπει να συνεχίσεις. Συνέχισε και μην τα παρατάς ποτέ. Θυμήσου γιατί ξεκίνησες, π.χ. στη δικιά μου περίπτωση για να βοηθάω τον κόσμο, και μην αφήνεις μία σκέψη να σε αποσπάσει από το πεπρωμένο σου και από αυτό που θέλεις να καταφέρεις. Και αυτό που εν τέλει είναι δικό σου. Το σύμπαν είναι έτοιμο να σου δώσει όλα αυτά που θέλεις. Αρκεί εσύ να τα πιστέψεις. Πάμε τώρα στο δεύτερο κεφάλαιο, η αυτοπεποίθηση. Αν δεν έχεις αυτοπεποίθηση με τον εαυτό σου και με τη ζωή σου και με αυτά που κάνεις, δεν έχει σημασία το τι κάνεις, δεν θα πιστέψεις ποτέ τον εαυτό σου. Όταν θα μπαίνετε σε ένα δωμάτιο, θέλω να έχετε 100% αυτοπεποίθηση. Να νιώθετε ότι σας ανήκει το δωμάτιο. Μην φοβάστε να κοιτάξετε τους ανθρώπους στα μάτια. Όταν π.χ. προχωράτε στο δρόμο, δεν θέλω να κοιτάζετε κάτω το δρόμο. Θέλω να βλέπετε τους ανθρώπους στα μάτια. Δεν είναι ότι χρειάζεται να το κάνετε συνέχεια αυτό, αλλά είναι μια πολύ καλή εξάσκηση για να μην ντρέπεσαι, για να έχεις αυτοπεποίθηση και να νιώθεις δυνατή. Υποστηρίζεις λοιπόν αυτό που είσαι? Σούπερ! Δεν υποστηρίζεις αυτό που είσαι? Τότε κάτι πρέπει να αλλάξεις. Και αυτό πάλι μας πάει στο κομμάτι της πειθαρχίας που το συζητήσαμε πριν. Για την αυτοπεποίθηση όμως, θέλω να κάνετε 3 πράγματα. Πρώτα, κοίταξε τις συνήθειες και τη σκέψη σου. Οι συνήθειες και η σκέψη σου παίζουν πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Μιλήσαμε ήδη για τη σκέψη πριν και τι ασκήσεις μπορείτε να κάνετε για να τις αλλάξετε από αρνητικές σε θετικές. Όσο αφορά τις συνήθειες, τα βασικά είναι να τρέφεσαι σωστά, να γυμνάζεσαι, να κοιμάσαι σωστά, να ασχολείσαι με την αυτοβελτίωση, να βλέπεις βίντεο, να διαβάζεις βιβλία, να γιατρεύεις τα τραύματά σου, να καταλάβεις καλύτερα τον εαυτό σου, να έχεις μεγαλύτερη αυτογνωσία. Ποτέ όμως δεν θα γίνεις τέλεια. Και αυτό δεν είναι η ουσία. Δεν είναι η ουσία του να γίνεις η καλύτερη βερσιόν του εαυτού σου, ότι μία μέρα θα γίνεις η καλύτερη από όλους. Όχι. Απλά είναι η καθημερινή προσπάθεια μέσα στη ζωή σου που κάνεις για να κάνεις την κάθε μέρα καλύτερη, κάθε μέρα πιο όμορφη, να κάνεις και τον εαυτό σου μέσα και έξω πιο όμορφο και πιο καλό και πιο υγιή για τον εαυτό σου και για τους ανθρώπους τριγύρω σου. Η ουσία είναι να θέλεις να εξελιχθείς. Να είσαι επίσης ευγνώμων για το ότι μπορείς να εξελιχθείς. 2. Αυτοφροντίδα. Δεν χρειάζεται να δίνεις άπειρα λεφτά στην εμφάνισή σου και σε καμία περίπτωση δεν εννοώ εδώ πέρα να πας να κάνεις πλαστικές, να βάλεις botox ή οτιδήποτε άλλο. Οι άνθρωποι όμως που μυρίζουν ωραία, που είναι περιποιημένοι, προσεγμένοι, καθαροί και φαίνονται υγιείς και σχετικά γυμνασμένοι, είναι κατευθείαν πιο ελκυστικοί. Και αυτό επίσης είναι κάτι το οποίο είναι τόσο εύκολο να το κάνεις για να νιώσεις παραπάνω αυτοπεποίθηση. 3. Οι καλύτερες παρέες μόνο. Αν περιμένεις να ανέβεις στη ζωή σου όταν κάνεις παρέα με άτομα τα οποία είναι άνεργα, δεν έχουν όνειρα, δεν ασχολούνται με το να καλυτερεύσουν τον εαυτό τους, κουτσομπολεύουν μόνο και μιλάνε αρνητικά, ξέρεις τι, τότε ακριβώς και εσύ θα γίνεις σαν κι αυτούς. Οι ενέργειες των ανθρώπων είναι κολλητικές. Πρόσεχε πάρα πολύ με ποιον συναναστρέφεσαι. Είναι από τα πιο σημαντικά πράγματα σε όλη μας την ζωή. Δεν υπάρχει το ρητό που λέει «Δείξε μου τον φίλο σου να σου πω ποιος είσαι». Πιστεύεις πραγματικά ότι μπορεί να εξελιχθείς με τέτοιους φίλους στη ζωή σου? Εάν θέλεις να ανέβεις στη ζωή σου, εάν θέλεις κάτι καλύτερο για τον εαυτό σου, τότε πρέπει να κάνεις παρέα με άτομα τα οποία είναι ήδη εκεί που θέλεις να είσαι ή τουλάχιστον είναι και αυτοί στον ίδιο δρόμο για να πάνε εκεί που θέλεις και εσύ. Με αυτόν τον τρόπο θα βοηθάτε ο ένας τον άλλον, θα δίνετε πληροφορίες ο ένας τον άλλον και σιγά σιγά θα υιοθετείτε συμπεριφορές και συνήθειες για να πάτε εκεί που θέλετε να πάτε. Μπορεί να έχεις πολλούς γνωστούς, αλλά δεν χρειάζεται να τους κάνεις κολλητούς. Αν οι αξίες, τα πιστεύω τους και εκεί που θέλουν να πάνε δεν σχετίζονται με τα δικά σου θέλω. Υπήρχε και ένα meme στο Instagram ή στο TikTok το οποίο κυκλοφορούσε, το οποίο θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σωστό να το βάλουμε εδώ και έλεγε, ήταν μια κυρία η οποία έλεγε ότι αν παραμένεις στα σκατά για πάρα πολύ καιρό θα σταματήσουν να σου βρωμάνε.
Και παρόλο που είναι λίγο αστείο, είναι και πάρα πολύ αληθινό αυτό. Και πάμε τώρα στο τρίτο κεφάλαιο. Η αυθεντικότητα. Έχω αφιερώσει ολόκληρο βίντεο στο κανάλι μου για το πώς μπορούμε να είμαστε πιο αυθεντικά ο εαυτός μας και γιατί είναι σημαντικό. Σχετίζεται όμως εδώ και με την πίστη στον εαυτό μας. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που θέλω να κάνετε είναι να βάλετε όρια. Κανένας, μα κανένας δεν επιτρέπεται να σε περιφρονεί, να σε υποβιβάζει ή να μην σε παίρνει στα σοβαρά. Δεν υπάρχουν αστεία που προσβάλλουν. Κόφτω αυτό αμέσως σε κάποιον. Εσύ είσαι ο καθρέφτης του εαυτού σου. Μην αφήνεις περιθώριο σε κανένα να σου μιλάει άσχημα. Γιατί κάθε φορά που δεν υπερασπίζεσαι τον εαυτό σου, τα όρια σου, είναι λες και χάνεις ένα κομμάτι πίστης στον εαυτό σου. Διότι σταματάς να σέβεσαι τον εαυτό σου. Πώς μπορείς να ξέρεις ποια είναι τα όρια σου? Θέλω λοιπόν να κάνεις τις εξής ερωτήσεις στον εαυτό σου. Ποιες συμπεριφορές απέναντί μου από τους άλλους δεν θα δεχτώ σε καμία περίπτωση? Πώς θέλω να μου συμπεριφέρονται? Πώς συμπεριφέρομαι εγώ? Τι πρέπει να αλλάξω ίσως? Δηλαδή, μπορείτε να σκεφτείτε εδώ πέρα, π.χ. πώς μιλάς για τον εαυτό σου, τι συνήθειες έχεις, εκπέμπεις μια σιγουριά και μια αυτοπεποίθηση, ή απλά κάθεσαι όλη μέρα και βλέπεις reels στο Instagram. Η επόμενη ερώτηση θα ήταν ποια είναι τα στάνταρ σου στη σχέση σου. Ερωτικές, φιλικές, οικογενειακές, επαγγελματικές. Θέλω να σκεφτείς ότι κάθε φορά που δεν υπερασπίζεσαι τον εαυτό σου και αφήνεις κάποιον να ξεπεράσει τα όρια σου, να σε υποβιβάζει, είναι σαν να λες «ΟΚ, εγώ είμαι ένας κλόουν και μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Δεν σέβομαι τον εαυτό μου ούτως ή άλλως». Όχι. Λάθος. Ο πραγματικός φόβος δεν θα έπρεπε να είναι ο άλλος που σου τα λέει αυτά ή τι επιπτώσεις θα έχεις. Και αυτό το λόγο να λες «Α, εντάξει μωρέ, οκ, ας κάνει ό,τι θέλει ο άλλος». Ο αληθινός σου φόβος θα έπρεπε να είναι ότι κάποιος εκείνη τη στιγμή κακοποιεί το μικρό σου εαυτό. Είναι λες και βλέπεις τον μικρό σου εαυτό να τον πλακώνουν, να τον χτυπάνε και εσύ αντί να κάνεις κάτι γι' αυτό, αντί να τον υπερασπιστείς ή να την υπερασπιστείς, κάθεσαι στην άκρη με τα χέρια δεμένα και λες «ΟΚ, βαράτε, χτυπήστε την». Βοήθησε τον εαυτό σου. Σταμάτα απλά να παρατηρείς και να τα αφήνεις όλα να συμβαίνουν. Έχεις δύναμη. Μπορείς να μιλήσεις, μπορείς να κάνεις, μπορείς να πράξεις. Μην εγκαταλείπεις τον εαυτό σου για να ευχαριστήσεις τους άλλους. Ποτέ. 2. Δημιούργησε μια ζωή η οποία σε κάνει να πετάς. Όποιος κι αν σε απορρίψει, όποιος κι αν σε πονέσει, όποιος κι αν σε πληγώσει, δεν θα μπορέσει ποτέ να σε τραντάξει τόσο πολύ όταν έχεις τη ζωή που πάντα ήθελες. Όταν έχεις δυνατή σχέση με τον εαυτό σου και επενδύεις σε μια δυνατή σχέση με τον εαυτό σου. Π.χ. να περνάς ποιοτικό χρόνο με τον εαυτό σου, να βγαίνεις μόνη σου έξω για φαγητό και για ποτό. Κάνε πράγματα που σε κάνουν χαρούμενοι. Θέλεις να πας για χορό? Πήγαινε γράψου αυτά τα μαθήματα χορού. Θέλεις να ανοίξεις δικιά σου εταιρεία? Μάθε λοιπόν τι πρέπει να κάνεις για να ανοίξεις μια δικιά σου εταιρεία. Όταν είσαι χαρούμενη με τη ζωή σου, ακόμα κι αν κάτι συμβεί το οποίο είναι άσχημο ή σε στεναχωρήσει, θα είναι μόνο προσωρινό. Γιατί εσύ ήδη έχεις μια δυνατή βάση και μια ζωή η οποία σε κάνει ευτυχισμένη. Θα νιώσεις το συναίσθημα και θα το ξεπεράσεις και θα προχωρήσεις με τη ζωή σου. Αλλά δεν θα σε τραντάξει τόσο πολύ να πέσεις σε μια βαθιά κατάθλιψη, γιατί ξέρεις ότι έχω μια απίστευτη ζωή. Ξέρω την αξία μου. Ξέρω πόσο απίστευτη και καλή και ευγενική και γλυκιά είμαι και πόσα κάνω για τους ανθρώπους τριγύρω μου. Ξέρω το πάθος που έχω μέσα μου. Ξέρω τις ικανότητές μου. Και δεν θα αφήσω ποτέ κανέναν να με κάνει να πιστέψω ή να επιτρέψω εγώ στον εαυτό μου ή να πάρω εγώ αυτή την απόφαση ξαφνικά ότι ναι, είμαι άχρηστη ή ναι, δεν αξίζω. Ποτέ. Θέλω λοιπόν να ζεις ακριβώς όπως θέλεις εσύ και να είσαι αυθεντικά ο εαυτός σου. Σκέψου τι σε κάνει να νιώθεις άπειρη ενέργεια. Ακόμα και αν το κάνεις για πάρα πολλές ώρες, νιώθεις ότι ακόμα μπορείς να δώσεις ακόμα παραπάνω. Και αν μπορείς π.χ. το πάθος σου να το συνδυάζεις με κάτι στο οποίο είσαι καλή, με κάτι από το οποίο μπορείς να βγάζεις λεφτά και να βοηθάς τον κόσμο, εκεί πέρα έχεις βρει πλέον το σκοπό της ζωής σου. 3. Και είναι και το τελευταίο πράγμα που θέλω να συζητήσουμε εδώ πέρα στο κεφάλαιο της αυθεντικότητας. Μην λες ψέματα στον εαυτό σου. Ο φόβος είναι αυτός που σε εγκλωβίζει. Τι κι αν σου έλεγα ότι αν αφήσεις τον σύντροφο που σε κακοποιεί ή έστω τουλάχιστον δεν σε πληρεί, σε περιμένει κάποιος πολύ καλύτερος που θα σε αγαπάει και θα σε θαυμάζει. Θα έλεγες όχι σε αυτό? Θα έμενες ακόμα με έναν τέτοιον άνθρωπο? Τι κι αν σου έλεγα ότι αν αφήσεις τη δουλειά σου ή έστω ξεκινήσεις κάτι στο πλάι
και σε 1-2 χρόνια μπορεί και να την αφήσεις τη δουλειά σου, αλλά τέλος πάντων σε περιμένει κάτι πολύ καλύτερο εκεί έξω, να μπορείς να κάνεις αυτό που πάντα ήθελες, να καταφέρεις να πετύχεις τους στόχους και να έχεις τη δουλειά των ονείρων σου ή τη δικιά σου εταιρεία, θα μου έλεγες όχι, δεν το θέλω, δεν το θέλω αυτό. Τι και αν σου έλεγα ότι αυτές οι αρνητικές φίλες σου που μόνο κουτσομπολεύουν, μιλάνε μόνο για άντρες όλη μέρα, κρίνουν τους πάντες, σου κάνουν τόσο κακό που σου στερούν το μέλλον που θα μπορούσες να έχεις, θα έμενες ακόμα μαζί τους? Τι και αν σε περιμένουν απίστευτες φίλες εκεί έξω, έχοντας παρόμοιους στόχους, ιδέες, αντί να μιλάτε για τους άντρες, π.χ. θα μιλάτε για τα πράγματα που θέλετε να καταφέρετε στη ζωή σας. Σε όλα αυτά λοιπόν, θα μου έλεγες όχι? Σκέψου το για μια στιγμή. Σκέψου το. Θέλω να το σκεφτείς καλά. Θα μου έλεγες όχι σε όλα αυτά? Κάθε φορά που παίρνεις μία απόφαση με βάση τον φόβο, είναι λες και λες όχι και στερείς τον εαυτό σου όλα αυτά που σου αξίζουν και όλα αυτά που θέλεις και όλα αυτά που είναι δικά σου. Αν τολμήσεις όμως να πας γι' αυτό. Μόνο και μόνο το ότι υπάρχουν στο μυαλό σου και τα σκέφτεσαι σημαίνει ότι υπάρχουν στο μέλλον, είναι εκεί και σε περιμένουν. Αρκεί εσύ να ξεκινήσεις και να πιστεύεις στον εαυτό σου και να κάνεις καθημερινά βήματα για να φτάσεις εκεί. Εσύ δημιουργείς τη ζωή σου, εσύ διαλέγεις τους φίλους σου, εσύ διαλέγεις τον σύντροφό σου. Μην φοβάσαι να κάνεις δύσκολα πράγματα ή να παίρνεις δύσκολες αποφάσεις, γιατί αυτά ακριβώς θα σε φέρουν πολλές φορές πιο κοντά στη ζωή που θέλεις. Αν όμως πιστεύεις στον εαυτό σου, έχεις εμπιστοσύνη στον εαυτό σου, έχεις αυτές τις καθημερινές συνήθειες οι οποίες θα σε βοηθήσουν να πιστεύεις κάθε μέρα όλο και πιο πολύ στον εαυτό σου, από τα μικρά πράγματα όπως π.χ. το να τρως καθημερινά υγιεινά γεύματα, σε κάτι τόσο μικρό μπορεί να οφείλεται όλη η πίστη που θα αποκτήσεις στον εαυτό σου. Στην υπόσχεση που θα δώσεις στον εαυτό σου ότι κάθε μέρα θα ξυπνάω 7 η ώρα το πρωί, κάθε μέρα θα πηγαίνω γυμναστήριο. Μπορεί να σου ακούγεται χαζό αυτή τη στιγμή, αλλά έτσι ακριβώς αποκτάς εμπιστοσύνη στον εαυτό σου. Και το πιο βασικό απ' όλα είναι ότι πρέπει να πάρεις εσύ αυτή την απόφαση. Ότι τέλος, ότι φτάνει, ότι βαρέθηκα πια να μην πιστεύω τον εαυτό μου. Βαρέθηκα να ακούω τους άλλους και τις απόψεις των άλλων, να μου λένε όλοι οι άλλοι ότι είσαι έτσι, είσαι αλλιώς, είσαι το ένα, είσαι το άλλο. Βαρέθηκα πια. Βαρέθηκα και θέλω να ζήσω τη ζωή μου. Μέχρι να μην φτάσει σε αυτό το σημείο και να είσαι άνετη και να φοβάσαι, δεν θα βγεις ποτέ από αυτή την κατάσταση. Αν βαρέθηκες να ζεις αυτή την κατάσταση, αν θέλεις να πιστέψεις τον εαυτό σου, τότε σκέψου ότι εσύ δημιούργησες αυτή την κατάσταση στον εαυτό σου. Εσύ δημιούργησες αυτές τις σκέψεις, τα συναισθήματα και όλους αυτούς τους ανθρώπους που έχεις τριγύρω σου, εσύ τους έχεις προσελκύσει. Όταν όμως είσαι αποφασισμένη να αλλάξεις και να πιστέψεις τον εαυτό σου, τότε μπορείς να κάνεις μια πραγματική αλλαγή. Κάπως έτσι φτάσαμε στο τέλος αυτού του βίντεο. Θέλω να θυμάστε πάνω απ' όλα ότι εσείς έχετε τον έλεγχο. Δεν είστε το θύμα των καταστάσεων ή των ανθρώπων τριγύρω σας. Εσείς είστε ο δημιουργός της ζωής σας. Εσείς ελκύετε τα άτομα στη ζωή σας με βάση τη σκέψη σας, τα θέλω σας και την ενέργειά σας. Αποφάσισε να πιστέψεις στον εαυτό σου, γιατί σε μερικά χρόνια θα είσαι 80 χρονών και θα μετανιώσεις που δεν υπερασπίστηκες τόσες φορές τον εαυτό σου και άφησες τους άλλους να σου λένε ποια είσαι και τι να κάνεις. Θα προχωράς στη ζωή σου χωρίς φόβο και χωρίς να πιστεύεις τα αρνητικά σχόλια που κάνουν οι άλλοι για εσένα. Το σκεφτόμουν π.χ. το YouTube επί τόσο πολλά χρόνια. Σκεφτόμουν θέλω να το κάνω, αλλά τι θα πουν οι άλλοι. Θέλω να το κάνω, αλλά δεν είμαι αρκετά καλή. Δεν θα πετύχω. Ώσπου μία μέρα πραγματικά βαρέθηκα. Βαρέθηκα και είπα αλήθεια. Αλήθεια, προτιμάς να ζήσεις με αυτές τις σκέψεις και να βασανίζεις τον εαυτό σου και να μπαίνεις εσύ ίδια εμπόδιο στη ζωή σου και στη χαρά σου, αντί να κάνεις απλά αυτό που θέλεις? Και γιατί να σε νοιάζει το τι σκέφτεται κάποιος άλλος για εσένα όταν ο άλλος δεν σε γνωρίζει καν πραγματικά και ολοκληρωτικά? Έχεις έρθει εδώ πέρα για να ζήσεις τη ζωή σου όπως θέλεις εσύ και όπως επιλέγεις εσύ, όχι για να ευχαριστήσεις τους άλλους ανθρώπους τριγύρω σου. Και από εκεί και πέρα αποφάσισα ότι ξέρεις τι, θα είμαι αληθινή και θα είμαι αυθεντική. Και θέλω πραγματικά να κάνετε κι εσείς ακριβώς το ίδιο πράγμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας βοήθησε και εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά.